Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα, χαίρετε, χαίρετε. Καλησπέρα, χαίρετε. Είμαι η Ελένα Λυσικάτου, είμαι διαιτολόγος διατροφολόγος και σήμερα θα μιλήσουμε για την παιδική διατροφή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τα Zacred Sports για αυτό το live που μας δίνει τη δυνατότητα να λύνουμε όλες τις απορίες σας σχετικά με τη διατροφή και να μιλάμε σχετικά με τη διατροφή και την υγεία μας. Ωραία, θα περιμένουμε λίγο να μαζευτούμε για να ξεκινήσουμε. Να πω λίγο γενικά για τη διατροφή, ότι καλό θα είναι να προσέχουμε λίγο τη διατροφή μας ακόμα και αυτόν τον καιρό που ίσως το μυαλό μας είναι σε άλλα θέματα. Η διατροφή έχει ένα πολύ σημαντικό ρόλο και θα πρέπει να της δίνουμε αρκετή σημασία. Περιμένουμε λίγο να μαζευτούμε. Χαίρετε, χαίρετε. Ωραία, μαζευόμαστε σιγά σιγά. Θα περιμένουμε λίγο ακόμα. Ωραία, ωραία, χαίρετε, χαίρετε. Ωραία, μαζευόμαστε σιγά σιγά. Θα ήθελα να ξεκινήσω με την διατροφή γενικότερα. Καλό θα είναι να προσέχουμε τη διατροφή μας, πόσο μάλλον σε μια περίοδο ανάπτυξης, όπως είναι η παιδική και εφηβική ηλικία, όπου ο οργανισμός χρειάζεται ακόμα περισσότερα θρεπτικά συστατικά για να μπορέσει να δομήσει σωστά έναν οργανισμό, να έχουμε γερά κόκαλα, να έχουμε γερό ανοσοποιητικό, να έχουμε έτσι ένα γερό οργανισμό ο οποίος θα μπορέσει να ανταπεξέλθει σε όλες τις καθημερινές διεργασίες, δραστηριότητες, είτε το σχολείο, είτε κάποια σωματική δραστηριότητα, είτε τις κοινωνικές επαφές. Και να μπορούμε να τα απεξέλθουμε σε όλα αυτά είναι πάρα πολύ βασικό. Θα ξεκινήσουμε σήμερα με το πιάτο της μεσογειακής διατροφής. Το πιάτο της μεσογειακής διατροφής στην ουσία μας δείχνει, αν βγάλουμε εδώ που είναι τα γαλακτοκομικά, γιατί τα γαλακτοκομικά στην ουσία ανήκουν στην ομάδα του κρέατος, της πρωτεΐνης. Δεν ξέρω αν φαίνεται, να έρθω λίγο πιο κοντά. Φαίνεται, ωραία. Οπότε στην ουσία αυτό που θέλουμε να δούμε είναι, βγάζουμε τα γαλακτοκομικά γιατί είναι ήδη στην ομάδα της πρωτεΐνης. Όπως βλέπουμε εδώ έχουμε τα φρούτα και τα λαχανικά. Τα φρούτα και τα λαχανικά στην ουσία το βάζουμε στην ίδια ομάδα στο μεσημεριανό π.χ. γεύμα. Άρα ένα ισορροπημένο γεύμα διατροφής σημαίνει ότι έχει ένα ισορροπημένο γεύμα της μεσογειακής διατροφής. Σημαίνει ότι έχει το μισό πιάτο σαλάτα, για να μπορέσουμε να είμαστε έτσι πιο σωστοί. Και μετά έχουμε το 1/4 είναι πρωτεΐνη και το άλλο τέταρτο και ίσως και λίγο πιο πολύ, δηλαδή γύρω στο 1/3 περίπου, είναι οι υδατάνθρακες. Οι υδατάνθρακες είναι πολύ βασική ομάδα από τα τρόφιμα, γιατί στην ουσία μας δίνει την ενέργεια που χρειαζόμαστε, μας δίνει άμεσα ενέργεια, μας δίνει και τη γλυκόζη που είναι απαραίτητη για τη λειτουργία του εγκεφάλου, οπότε πρέπει να υπάρχει υδατάνθρακα στη διατροφή μας, τον έχει ανάγκη ο οργανισμός μας για να λειτουργεί καλά. Σίγουρα η σαλάτα πρέπει να υπάρχει σε κάθε γεύμα μεσημεριανό και βραδινό, που είναι τα κύρια γεύματα, καθώς μας δίνει πολλά μεταλλαχινοστοιχεία και πολλές φυτικές ίνες. Η σαλάτα βοηθάει πάρα πολύ και στον κορεσμό, οπότε θα πρέπει να υπάρχει στην ουσία σε κάθε γεύμα. Η πρωτεΐνη είναι πολύ βασική στο να μπορέσει να μας βοηθήσει να δομήσουμε σωστά τον οργανισμό μας, είτε αυτό σημαίνει στο να έχουμε γερούς μυς, είτε στο να έχουμε γερά κόκαλα, γιατί συνήθως υπάγονται εκεί και τα γαλακτοκομικά, οπότε παίρνουμε ασβέστιο και από εκεί, οπότε στην ουσία μας βοηθάει στο να έχουμε και γερά κόκαλα. Ο υδατάνθρακας μπορεί να είναι, στην πρωτεΐνη ήμασταν, η πρωτεΐνη μπορεί να είναι αυγό, μπορεί να είναι κρέας, ψάρι, καλό θα είναι άπαχο και κόκκινο κρέας σίγουρα και χοιρινό, απλά όχι με πολύ μεγάλη συχνότητα. Συνήθως το κρέας το θέλουμε 1 με 2 με 3 φορές την εβδομάδα, 1 φορά κόκκινο κρέας και 1 με 2 λευκό κρέας, όπως είναι και το ψάρι, το κοτόπουλο, η γαλοπούλα, είτε είναι μπιφτέκι, κάτι άλλο. Καλό θα είναι να αποφεύγουμε βέβαια τα πολλά αλλαντικά. Να πούμε για τους υδατάνθρακες ότι υδατάνθρακας μπορεί να είναι το ψωμί, μπορεί να είναι ζυμαρικά, ρύζι, κρυθαράκι, ό,τι μπορούμε να φανταστούμε, πατάτες, χυλοπίτες, τραχανάς, μπορούν όλα να μπουν εδώ, κοινόα, κουσκούς, ό,τι θέλουμε σε αυτά.
Εδώ στη σαλάτα συνήθως αυτό που προτείνουμε είναι να έχουμε σαλάτα εποχής για να μπορούν να είναι φρέσκα τα φρούτα και τα λαχανικά. Αν δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα, μπορούμε να βάλουμε κατεψυγμένα φρούτα και λαχανικά να χρησιμοποιούμε στη διατροφή μας σαν κάτι πιο εύκολο, αν δεν υπάρχει τόσο πολύς χρόνος. Να πούμε λίγο για την πρωτεΐνη, ότι όταν θέλουμε να κάνουμε καλή απορρόφηση του σιδήρου, που είχαμε πει και σε ένα προηγούμενο live, που είχαμε κάνει για διατροφή, για νηστεία ή για χορτοφάγους, να πούμε ότι η πρωτεΐνη μπορούμε να τη συνδυάσουμε με παξιμαδάκι ολικής άλυσης ή ψωμί ολικής άλυσης για να γίνει πρωτεΐνη υψηλής βιολογικής αξίας, ή μπορούμε να το συνδυάσουμε επίσης με κάποια πηγή βιταμίνης C για να κάνουμε καλύτερη απορρόφηση του σιδήρου. Πηγή βιταμίνης C μπορεί να είναι ένα πορτοκάλι που θα το φάμε μετά το μεσημεριανό μας, μπορεί να είναι λεμόνι, μιλόξιδο ή κάποια πιπεριά που έχει βιταμίνη C στη σαλάτα. Τώρα από εκεί και πέρα αυτό είναι το πιάτο, χωρίς τα γαλακτοκομικά. Νομίζω ότι είναι αρκετά εύκολο να το εφαρμόσουμε στο μεσημεριανό και στο βραδινό μας. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι αυτό θα ήταν και ένα πιάτο που θα μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε και για τα παιδιά. Όσο πιο πολύ πολύχρωμο είναι ένα πιάτο, τόσες πιο πολλές βιταμίνες έχει, μέταλλα και ιχνοστοιχεία, γιατί κάθε φρούτο έχει και λαχανικό, έχει διαφορετικές βιταμίνες, πόσο μάλλον έχει και διαφορετικό χρώμα. Ακόμα και στις πιπεριές είναι ένα κλασικό παράδειγμα που λέω, ότι ακόμα και οι πιπεριές, η πράσινη έχει πιο πολύ βιταμίνη C, η κίτρινη πιπεριά έχει πιο πολύ βιταμίνη Α, οπότε στην ουσία είναι διαφορετικό το τι μας δίνει το κάθε λαχανικό, όπως και το κάθε φρούτο. Καλό θα είναι λοιπόν να υπάρχει ποικιλία χρωμάτων σε κάθε γεύμα, ας πούμε και σε μία σαλάτα, να μην είναι σκέτο λάχανο, να είναι λάχανο, πιπεριά, ντοματίνι, πολλές πιπεριές μαζί, για να δώσουμε έτσι παραπάνω γεύση στο γεύμα μας και να μας τραβήξει πιο πολύ και να το φάμε και λόγω χρώματος, αλλά να είναι και κάτι που θα μας δώσει παραπάνω θρεπτικά συστατικά. Λοιπόν, να πούμε τώρα λίγο για τα γεύματα, πώς θέλουμε να είναι. Θέλουμε να υπάρχει ένα πρόγραμμα μέσα στην ημέρα, δηλαδή να έχουμε πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό που είναι τα κύρια γεύματα και να έχουμε και δύο ενδιάμεσα, το δεκατιανό και το απογευματινό. Στα παιδιά πολλές φορές υπάρχει και ένα γεύμα προείπνου, γιατί χρειάζονται παραπάνω ενέργεια, άρα περισσότερες θερμίδες λόγω του ότι είναι στην ανάπτυξη, έχουν περισσότερη κίνηση. Οπότε βάζουμε και ένα γεύμα προείπνου που μπορεί να είναι ένα γιαούρτι, μπορεί να είναι ένα ποτήρι γάλα, μπορεί να είναι ένα γιαούρτι με ένα φρούτο. Γιατί χρειάζονται ενέργεια και πριν τον ύπνο, γιατί συνήθως τα παιδιά είναι πάρα πολύ δραστήρια, υπάρχει και ανάπτυξη, που σίγουρα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και καλό θα είναι να παίρνουμε και αρκετά γαλακτοκομικά και αρκετό ασβέστιο. Τα γαλακτοκομικά θα θέλαμε να είναι γύρω στα 2 με 3 την ημέρα. Αυτό εξαρτάται πάρα πολύ και από την ηλικία και όλες οι ποσότητες που θα πούμε σήμερα. Να πω ότι μπορείτε να βρείτε αναλυτικά όλες τις ποσότητες και τις συμβουλές από το Γενικό Διατροφικό Οδηγό. Υπάρχει online, μπορείτε να το βρείτε σε PDF. Λέγεται Γενικός Διατροφικός Οδηγός. Είναι σε συνεργασία με το Ινστιτούτο Πρόληψης αλλά και το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης και Πρόνοιας. Οπότε είναι δωρεάν και μπορείτε να το βρείτε όλοι online. Είναι πολύ σημαντικό να μπορείτε να βρείτε πληροφορίες και να το ψάξετε και μόνοι σας οποιαδήποτε στιγμή έχετε λίγο χρόνο να το κοιτάξετε. Να πω το Γενικό Διατροφικό Οδηγό, όπως είδατε, υπάρχει και μία φύσα μέσα που είναι πολύ βοηθητική. Είναι ο δεκάλογος της υγιεινής διατροφής, δεν ξέρω αν φαίνεται, αυτό είναι μόνο για τα παιδιά και την παιδική ηλικία. Στην ουσία εδώ μας δείχνει τι θα πρέπει να ακολουθήσουν τα παιδιά, δηλαδή ποικιλία λαχανικών και φρούτων καθημερινά, γάλα, γιαούρτι, τυρί καθημερινά, ποικιλία δημητριακών καθημερινά, προτιμάται ολικής άλεσης, δεν ξέρω αν φαίνεται, τώρα φαίνεται. Κόκκινο ή άπαχο λευκό κρέας 2 με 3 φορές την εβδομάδα και αποφυγή επεξεργασμένου κρέατος, όπως είναι τα σαλάμια, το καπνιστό κρέας ή πάρα πολλά αλλαντικά. Ψάρια και θαλασσινά 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Καλό θα είναι να είναι τουλάχιστον 2 φορές την εβδομάδα ένα λιπαρό ψάρι, δηλαδή τσιπούρα, λαβράκι, σολομός, γάβρο, σαρδέλα. Τουλάχιστον μια φορά λιπαρό ψάρι. Όσπρια τουλάχιστον μια φορά την εβδομάδα. Αυτό είναι για τα πρώτα 1, 2, 3 χρόνια της ζωής του παιδιού. Από το δεύτερο, τρίτο έτος και μετά, καλό θα είναι τα όσπρια να είναι τουλάχιστον 2 φορές την εβδομάδα, καθώς είναι πολύ ωφέλιμα για τον οργανισμό, έχουν και αυτά πρωτεΐνη και αν συνδυαστεί σωστά μπορεί να γίνει και πρωτεΐνη υψηλής βιολογικής αξίας, οπότε τα χρειαζόμαστε οπωσδήποτε.
4 με 7 αυγά την εβδομάδα είναι η σύσταση. Σίγουρα, αν υπάρχει χολυστερόλη, μπορούμε να τα περιορίσουμε στα 5, αλλά τα αυγά είναι υψηλής βιολογικής αξίας πρωτεΐνη. Δεν έχουν καθόλου λίπος. Είναι άπαχα τελείως. Οπότε μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Καλό θα είναι να χρησιμοποιούμε μόνο ελαιόλαδο στη διατροφή μας και για τα παιδιά και για τους ενήλικες. Περιορισμός αλατιού ζάχαρης και ό,τι υπάρχει πάρα πολύ έτσι σε ζάχαρη, αλάτι και πολύ επεξεργασμένο στην ουσία. Αυτό το λέμε κυρίως για κουλουράκια, το λέμε για κέικ και όλα αυτά. Και τα αυγά εδώ που είπαμε σίγουρα εμπεριέχονται σε πάρα πολλά τέτοια τρόφιμα, όπως ας πούμε στο κέικ και στα μπισκότα και όλα αυτά. Οπότε 4 με 7 την εβδομάδα μπορεί να μην τα τρώει πρακτικά 4 με 7 αυγά, αλλά στην ουσία να τα τρώει εφόσον εμπεριέχονται σε κάποιο κουλουράκι που τρώει, σε κάποιο κέικ που τρώει. Σίγουρα θέλουμε σωματική δραστηριότητα καθημερινά, θα το πούμε αυτό και παρακάτω, θα αναφερθούμε περισσότερο, δεν ξέρω αν φαίνεται, θα σας το δείξω λίγο. Και αυτό μπορείτε να το βρείτε online, τον οδηγό, το δεκάλογο της υγιεινής διατροφής, μαζί με τον εθνικό διατροφικό οδηγό. Σήμερα θα πούμε λίγο για το τι έχουμε σαν ιδέες να δώσουμε στα παιδιά, πώς να κάνουμε μια συζήτηση μαζί τους για να τα βοηθήσουμε να καταλάβουν την αξία της διατροφής. Να πω ότι τα παιδιά σίγουρα καταλαβαίνουν την αξία της διατροφής από την αξία που δίνουμε εμείς και τα παιδιά πάντα μας μιμούνται. Άρα το πρότυπο είμαστε εμείς οι γονείς και δίνουμε πάντα εμείς τον τόνο. Δηλαδή σε οτιδήποτε κάνουμε δίνουμε εμείς το καλό παράδειγμα ή το παράδειγμα για το τι θα ακολουθήσει και το παιδί και το παίρνει σαν πρότυπο, οπότε στην ουσία ακολουθεί ό,τι κάνουμε κινήσεις εμείς. Αν διότι εμείς τρώμε πολλά φρούτα και λαχανικά, σίγουρα πιο εύκολα θα το ακολουθήσει. Αν του πούμε να τρώει πολλά φρούτα και λαχανικά, αλλά βλέπει εμάς να τρώμε σοκολάτες και junk food και όλα αυτά, σίγουρα θα το ακολουθήσει πιο δύσκολα. Τα παιδιά μιμούνται. Πρέπει ό,τι τους λέμε να συμβαδίζει με αυτό που κάνουμε. Αν είναι σε μια ηλικία λίγο πιο μεγάλη, μπορούν σίγουρα να το διαχειριστούν διαφορετικά οι γονείς. Δηλαδή να συζητήσουν με τα παιδιά και να τους πούνε ότι καλό είναι να κάνουμε αυτό, το ότι εγώ κάνω αυτό και τρώω π.χ. junk food, δεν είναι καλό για τον οργανισμό μου. Δεν θα πρέπει να το κάνεις κι εσύ. Δηλαδή μπορεί να υπάρχει μια συνεννόηση από κάποια ηλικία και μετά και μια συζήτηση παραπάνω. Σίγουρα όμως, το να υιοθετήσουμε και ένα υγιεινό τρόπο ζωής και να το βλέπει το παιδί θα μπορέσει πολύ πιο εύκολα να το μιμηθεί και να το εφαρμόσει όχι μόνο στην παιδική ηλικία, αλλά να του γίνει συνήθεια και για την ενήλικη ζωή του. Να δούμε τώρα λίγο για το πρωινό. Το πρωινό είναι ένα δύσκολο γεύμα, καταλαβαίνω ότι υπάρχει μειωμένος χρόνος, υπάρχει λίγο τρέξιμο, είναι λίγο δύσκολο. Είναι όμως πολύ μεγάλη σημασία και η αξία του πρωινού, καθώς μας δίνει ενέργεια, βοηθάει στο να ενεργοποιηθεί ο οργανισμός μας, να ξυπνήσει πιο εύκολα και βοηθάει στο να έχουν τα παιδιά καλύτερη συγκέντρωση στο σχολείο, βοηθάει να έχουν καλύτερη μνήμη και καλύτερη συμμετοχή μέσα στο μάθημα. Οπότε αυτό στην ουσία είναι πολύ θετικό. Βοηθάει και στη σωματική δραστηριότητα, αν υπάρχει, και στο σχολείο και σε οποιαδήποτε άλλη σωματική δραστηριότητα, βοηθάει πάρα πολύ. Οπότε θέλουμε στην ουσία να υπάρχει καλύτερη συγκέντρωση και εγρήγορση στο σχολείο. Καλό θα είναι αυτό να μπορούμε να το εντάξουμε στην καθημερινότητά μας και στο πρόγραμμά μας. Ένα μικρό tip που λέω είναι να ξυπνάμε 1/4 πιο νωρίς για να μπορέσουμε να προλάβουμε να βάλουμε και το πρωινό μας μέσα στην καθημερινότητα και να μπορέσουμε να προλάβουμε να το φάμε κιόλας. Πολλούς γονείς ακούω ότι το παίρνουν στην ουσία στο χέρι το πρωινό. Να δούμε τώρα κάποιες ιδέες για πρωινό. Σίγουρα μπορεί να είναι ένα γάλα με δημητριακά και ένα φρούτο που είναι ένα κλασικό πρωινό και για τα παιδιά πολύ θρεπτικό. Μπορούμε να βάλουμε ένα αυγό με 2 φέτες ψωμί και να βάλουμε και λίγο τυρί και ένα φρούτο. Γάλα με ένα κομματάκι κέικ σπιτικό και ένα φρούτο. Θα μπορούσε να είναι επίσης γιαούρτι με δημητριακά πρωινού και φρούτα. Ένα τόστ και χυμό ή φρούτο. Ή γάλα και 2 φέτες ψωμί του τόστ ή 2 φέτες ψωμί, ας πούμε, ολικής, που να έχουν πάνω λίγο πούτριο και λίγη μαρμελάδα. Είναι ένα πολύ καλό πρωινό και αυτό. Η μέλι. Σίγουρα αυτό είναι ανάλογο και με την ανάπτυξη του παιδιού και με τις δικές του αναλογίες, δηλαδή πόσο ψηλός είναι, τι κιλά είναι, τι δραστηριότητα έχει, σίγουρα όλα αυτά παίζουν ρόλο. Μετά έχουμε ένα μικρό light δεκατιανό που θέλουμε οπωσδήποτε να υπάρχει ένα δεκατιανό, μπορεί να είναι ένα φρούτο, να είναι ξερή καρπή, μπορούμε να έχουμε σπιτικές μπάρες, ένα κομμάτι σπανακόπιτα, ένα κομμάτι τυρόπιτα από το σπίτι, ενώ να το έχουμε φτιάξει στο σπίτι, σπιτική τυρόπιτα. Μπορεί να είναι βέβαια και κάποια αραβική που μέσα να έχει λίγο τυράκι, λίγο ντοματούλα και κάποια στίξ λαχανικών.
Μπορούμε να βάλουμε σε ένα μικρό μπολάκι λαχανικά, δηλαδή 2-3 ντοματίνια και κάποια φρουτάκια κομμένα δίπλα με λίγους ξηρούς καρπούς, ή τυράκι που μπορούμε να το πιάσουμε έτσι σε μπαστούνάκια μαζί με λαχανικά, που είναι μια καλή επιλογή και αυτή. Υπάρχουν τέτοιες εναλλακτικές που μπορεί το παιδί να τα παίρνει στο σχολείο, αλλά μπορούμε να το βάλουμε και σαν απογευματινό. Θα πούμε και για το απογευματινό παρακάτω. Τώρα να πούμε λίγο για το μεσημεριανό. Το μεσημεριανό είναι το κύριο γεύμα. Σίγουρα θα έχουμε σαλάτα. Καλό θα είναι να είναι σαλάτα εποχής. Θέλουμε πάντα να έχουμε σαλάτα και αμυλόχες τροφές και να έχουμε και μια πηγή πρωτεΐνης, όπως είπαμε και πριν. Εάν πεινάσουμε, μπορούμε να φάμε ένα σνακ ή ένα φρούτο ανάμεσα στα γεύματα, αυτό που είπαμε και πριν. Αλλά καλό θα είναι να προσπαθούμε να μην υπάρχει πολύ κοντά στο μεσημεριανό ένα σνακ. Δηλαδή, μην φάμε μία ώρα πριν μια μπανάνα ή ένα τόστ, γιατί σίγουρα το παιδί δεν θα μπορέσει να φάει το μεσημεριανό και να το ευχαριστηθεί. Να δούμε λίγο τώρα τι μπορούμε να κάνουμε για να είμαστε λίγο πιο έτσι ενεργοί στο ρόλο μας κοντά στα παιδιά, δηλαδή να είμαστε πιο ενεργοί στο να τους ενθαρρύνουμε να έχουν μια επαφή με τη διατροφή, να τους ενθαρρύνουμε να μπορούν να ασχοληθούν και εκείνοι λίγο παραπάνω με το οικογενειακό τραπέζι, με το φαγητό. Αυτό καλό θα είναι να γίνει από μικρή ηλικία, δηλαδή όσο μπορούν να βοηθάνε στο τραπέζι, να στρώνουν το τραπέζι, να φέρνουν τα πιάτα, να φέρνουν τα ποτήρια ή να βοηθάνε και στην προετοιμασία του φαγητού ανάλογα αυτό και με την ηλικία, δηλαδή να κόβουν κάποια λαχανικά, να κόβουν τη σαλάτα, να βάλουν αλάτι, πιπέρι, να συμμετέχουν ενεργά στη διαδικασία του μαγειρέματος. Αν είναι και σε μια ηλικία που το επιτρέπει, θα μπορούν να φτιάξουν και κάτι μαζί, πάντα με τους γονείς και την επιτήρηση των γονέων, να μπορέσουν να φτιάξουν κάποιο φαγητό μαζί και να βοηθήσουν στο σερβίρισμα, στην προετοιμασία του τραπεζιού. Αυτό που συστήνω εγώ είναι να τρώνε όλοι το ίδιο φαγητό στο τραπέζι, δηλαδή όταν καθόμαστε στο τραπέζι το μεσημέρι ή έστω αργά το απόγευμα, να μπορέσουμε να καθόμαστε όλοι στο τραπέζι μαζί, σε ήρεμη ατμόσφαιρα, να τρώμε όλοι το ίδιο φαγητό, είναι πολύ βασικό, γιατί αν τα παιδιά βλέπουν ότι ο μπαμπάς δεν τρώει αυτό το φαγητό και τρώει κάτι άλλο, τρώει μια ομελέτα, τρώει κάτι άλλο από αυτό που τρώνε όλοι οι υπόλοιποι, αυτό περνάει το λάθος μήνυμα στο παιδί. Πρέπει να τρώνε όλοι το ίδιο φαγητό. Είναι πολύ βασικό αυτό. Το παιδί σίγουρα δεν θα έχει την αντίδραση που περιμένουμε, δηλαδή δεν θα φάει το φαγητό του από την πρώτη μέρα, ειδικά αν είναι κάποιο φαγητό που δεν του αρέσει καθόλου. Π.χ. τα όσπρια, λέω ένα φαγητό που τα περισσότερα παιδιά δεν το τρώνε. Αυτό που θέλουμε όμως είναι να έχει την έκθεση το παιδί στο φαγητό, δηλαδή να βλέπει ότι όλη η οικογένεια τρώει από αυτό το φαγητό. Οπότε είναι βασικό το να υπάρχει έκθεση στο φαγητό. Όσο πιο μικρή ηλικία, τόσο πιο εύκολα εντός εισαγωγικών μπορεί να το φάει αυτό το φαγητό ή να το έχουμε σε κάποια άλλη μορφή που να το φάει πιο εύκολα. Και αυτό μπορεί να συμβεί με διάφορες επιλογές. Τώρα από εκεί και πέρα, αυτό που θέλουμε εμείς στην ουσία είναι να έχουμε την έκθεση και μετά από 7 με 8 φορές μπορεί να αρχίσει να δοκιμάζει το φαγητό το παιδί. Οπότε μετά τις 7-8 φορές που θα το δει στο τραπέζι, ακόμα και τις 7 φορές αν δεν το έχει φάει, μπορεί στην 7η φορά να φάει. Αυτό που θέλουμε εμείς είναι να υπάρχει έκθεση και από εκεί και πέρα, αν δούμε ότι δεν το τρώει και μετά από 7-8-10 φορές, σίγουρα μπορεί κάποια στιγμή να το δοκιμάσει μόνο στην ενήλικη ζωή. Καλό θα είναι να σεβόμαστε τις ιδιαιτερότητες των παιδιών όσον αφορά την υφή, δηλαδή όταν ένα φαγητό δεν του αρέσει λόγω υφής, όπως είναι οι μπάμιες, δεν του αρέσει λόγω του ότι έχει αυτά τα τριχάκια, τότε μπορεί να έχει να κάνει καθαρά με τη γεύση και την υφή του φαγητού και να μην το τρώει το φαγητό, να μην το κάνει δηλαδή από επιλογή, να το κάνει γιατί όντως του δημιουργεί μία αποστροφή. Τώρα στις περιπτώσεις που είναι 7-8 φορές που είναι η έκθεση στο φαγητό και δεν τρώει το παιδί, να πούμε ότι δεν πρέπει να ανησυχούμε, ακόμα και αν δεν φάει μία φορά το μεσημεριανό του, το παιδί θα επιβιώσει. Δεν θα πάθει κάτι αν δεν φάει μία φορά το μεσημεριανό. Μπορεί να συνεχίσει κανονικά από το απογευματινό του και μετά, απλά το απογευματινό να είναι ένα τόστ, να είναι κάποιο γιαούρτι με φρούτο, να είναι δηλαδή κάτι λίγο πιο ενισχυμένο σε σχέση με το να ήταν απλά ένα φρούτο ή λαχανικά με τυρί. Καλό θα είναι επίσης να μην παρακολουθούμε τηλεόραση όταν τρώμε το μεσημεριανό μας γεύμα ή το βραδινό, γιατί έχει παρατηρηθεί σε έρευνες ότι αυτό οδηγεί σε αύξηση του βάρους και σε υπερκατανάλωση τροφής. Δηλαδή όταν τρώμε και κοιτάμε τη τηλεόραση,
κάνουμε αυτό, οπότε στην ουσία δεν βλέπω τι τρώω, κοιτάω τη τηλεόραση. Οπότε μόλις τελειώσει η ταινία, μόλις τελειώσει αυτό που βλέπω, εγώ ξαναπεινάω. Δεν έχω καταλάβει ότι έχω φάει και τι έχω καταναλώσει. Αν έχω φάει δηλαδή ένα πιάτο φαγητό, θα φάω άλλο ένα μόλις τελειώσει η τηλεόραση ή η ταινία που βλέπω ή η σειρά. Οπότε εκεί κάνουμε υπερκατανάλωση τροφής χωρίς να το καταλάβουμε. Καλό θα είναι όταν τρώμε να είμαστε απασχολημένοι μόνο με το φαγητό μας, να κοιτάμε το φαγητό μας και να τρώμε αργά και να καταλαβαίνουμε τι είναι αυτό που τρώμε. Είναι πολύ βασικό. Να πούμε τώρα λίγο για τους χρυσούς κανόνες. Ή να πούμε για τα snack. Στείλτε μου λίγο και τις απορίες σας, ό,τι ερωτήσεις έχετε ή απορίες σχετικά με τη διατροφή. Μπορείτε να μου στέλνετε. Να πούμε για τα snack καλύτερα. Ήδη στο δεκατιανό ή στο απογευματινό μπορούμε να δώσουμε ένα μικρό snack στο παιδί. Αυτό μπορεί να είναι μια αραβική με τυρί και λίγα λαχανικά ή κοτόπουλο ή αυγό βραστό ή πολύχρωμες πιπεριές. Είτε στο σχολείο είτε στο σπίτι μπορεί να είναι ένα καλό ενδιάμεσο γεύμα αυτό. Μπορούμε να βάλουμε ένα κομμάτι και σπιτικό, μπορούμε να βάλουμε σπιτική σπανακόπιτα ή τυρόπιτα που είπαμε και πριν. Ένα μικρό παστέλι, μία μπάρα δημητριακών που έχουμε φτιάξει στο σπίτι με μέλι, σταφίδες, ταχίνι και δημητριακά. Μπορούμε επίσης να πούμε μια αραβική πίτα με ένα φρούτο ή μια μπανάνα ή ένα μπολ καθαρισμένο ρόδι ή αποξηραμένα φρούτα ή cranberries. Αλλά μπορούμε να βάλουμε και ένα κουλούρι Θεσσαλονίκης με τυρί, γαλοπούλα και λαχανικά για να υπάρχει κορεσμός, αλλά να είναι και κάτι που μπορούμε να το πάρουμε και απ' έξω αν είμαστε εκτός σπιτιού. Τώρα βέβαια με την καραντίνα αυτό δεν ισχύει, αλλά θα μπορούσε να είναι μια επιλογή αν θέλουμε για να μην είναι κάθε μέρα το ίδιο. Τώρα, να πούμε λίγο ανά εβδομάδα τι θα πρέπει να περιλαμβάνει το διαιτολόγιο του παιδιού, καθώς θα πρέπει να έχουμε οπωσδήποτε κάποια μερίδα με χόρτα ή κάποια μερίδα με χόρτα ή λαχανικά μαγειρεμένα με κάθε κύριο γεύμα. 2 με 4 φρούτα την ημέρα καλό θα είναι να καταναλώνει το παιδί. Επίσης 2 με 3 μερίδες γαλακτοκομικών την ημέρα για να μπορούμε να καλύψουμε τις ανάγκες σε ασβέστιο. Ειδικά αν είμαστε προς την εφηβεία, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό που ψηλώνουμε, αλλά και σε πιο μικρή ηλικία, αλλά στη μικρότερη ηλικία είναι μικρότερες και οι μερίδες. 1 με 2 φορές την εβδομάδα θέλουμε τουλάχιστον 1 με 2 φορές την εβδομάδα όσπρια. Θέλουμε 2 φορές την εβδομάδα ψάρι, 2 με 3, τη μία φορά οπωσδήποτε να είναι λιπαρό ψάρι, 4 με 7 αυγά την εβδομάδα, 2 με 3 φορές κρέας ή κοτόπουλο ή άπαχο κρέας και μοσχάρι και χοιρινό απλά 1 φορά την εβδομάδα αυτό, ελαιόλαδο σίγουρα και μπορούμε να βάλουμε και ανάλα τους ξηρούς καρπούς. Έχουμε κάποιες ερωτήσεις. Ποια είναι η γνώμη σας για τα προϊόντα της Herbalife? Τα προϊόντα της Herbalife, από όσο γνωρίζω, είναι έτοιμα προϊόντα. Εγώ συνήθως αυτό που προτείνω και έχω πει και σε άλλα live που έχουμε κάνει, ότι ό,τι είναι πιο φυσικό, σίγουρα είναι πιο εύκολο να το απορροφήσει ο οργανισμός. Τώρα δεν ξέρω γιατί ακριβώς μου κάνετε αυτή την ερώτηση. Εννοείται Herbalife να παίρνετε κάποια συμπληρώματα για να χάσετε βάρος, να παίρνετε σαν να σας βοηθήσει τη διατροφή σας, δεν ξέρω, απαντήστε μου. Απλά γενικότερα θεωρώ ότι ό,τι είναι πιο φυσικό, τόσο πιο καλό είναι για τον οργανισμό και πιο εύκολο να το διαχειριστεί και να το απορροφήσει. Κάθε πότε μπορούμε να... Έχουμε μια ερώτηση, αλλά δεν είναι μισό λεπτάκι. Να δίνουμε γλυκό. Πολύ ωραία ερώτηση αυτή. Μπορούμε να δίνουμε γλυκό μία φορά τη βδομάδα, η αλήθεια είναι ότι είναι η απάντηση. Δεν ξέρω όμως κατά πόσο μας καλύπτει αυτό και πόσο μπορούν να το διαχειριστούν και τα παιδιά. Σίγουρα είναι μεγαλύτερη η ζήτηση, αλλά θα μπορούσαμε να δώσουμε κάτι πιο υγιεινό σε γλυκό, όπως είπαμε, μια σπιτική μπάρα με ταχίνι, μέλι, ξηρούς καρπούς, αποξηραμένα φρούτα που είναι μια πολύ καλή επιλογή. Ή μπορούμε να δίνουμε κάποιο γιαούρτι με μαρμελάδα, γιαούρτι με ταχίνι, κάποιο ριζόγαλο μπορούμε να φτιάξουμε στο σπίτι. Μπορούμε να κάνουμε κάποιες επιλογές. Έχω ετοιμάσει και εγώ κάποιες ιδέες που θα σας δείξω μετά. Και λίγο μπορούμε να βοηθήσουμε με το decor, δηλαδή τα φρούτα κυρίως δεν είναι η μεγάλη αγάπη των παιδιών. Σίγουρα δεν ισχύει αυτό για όλα τα παιδιά, αλλά είναι λίγο πιο δύσκολο. Μπορούμε να τα τυλίξουμε σε μια αραβική, μπορούμε να τα... Ναι. Ναι. Okay. Να πω ότι έχω και εγώ ετοιμάσει κάποιες εναλλακτικές. Μπορούμε να κάνουμε κάποια σάντουιτς, μπανάνα με ταχίνι. Αν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε από πάνω και κάποιους σπόρους τσία και να βάλουμε και κάποιο έτσι φρουτάκι μαζί που είναι ένα καλό απογευματινό, αρκετά θρεπτικό και είναι και ωραίο και σαντουιτσάκι. Μπορούν να το πιάσουν τα παιδιά με το χέρι τους και να το φάνε, οπότε θεωρώ ότι είναι πολύ εύκολο. Μπορούμε να βάλουμε και φυστικό βούτυρο
που αντί για ξηρούς καρπούς μπορούμε να βάλουμε τέτοια αλήματα για πιο εύκολο, γιατί σίγουρα ξηροί καρποί δεν μπορούμε τα πρώτα χρόνια της ζωής να τους δώσουμε. Ή μπορούμε να κάνουμε μία μερέντα από φουντούκια, δηλαδή μια σπιτική μερέντα και μπορούμε να την αλείψουμε μια αραβική και να βάλουμε μέσα μπανάνα και να συνδυάσουμε με κάποια έτσι μανταρίνια ή κάποια φρούτα εποχής για να μπορέσει έτσι να είναι λίγο πιο εύκολο για το παιδάκι να το φάει. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Πιστεύω ότι είναι αρκετά δελεαστικό. Βέβαια μπορούμε να παίξουμε και λίγο παραπάνω με την μορφή με τη μορφή στην ουσία του φαγητού και να είναι λίγο πιο δελεαστικό για τα παιδιά. Έχω ετοιμάσει και κάποιες φωτογραφίες για να σας δείξω, δηλαδή μπορούμε να παίξουμε και να κάνουμε να φαίνεται ας πούμε σαν ένα μικρό φοίνικα ή να κάνουμε να φαίνεται σαν ένα μικρό, ορίστε το έχω εδώ, ένα μικρό φοίνικα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Μπορούμε να το κάνουμε σαν ένα μικρό φοίνικα και να βάλουμε πάνω από την ίδιο. Ή μπορούμε να κάνουμε να φαίνεται, φαίνεται, ωραία, εδώ. Νομίζω ότι είναι αρκετά ωραίο. Και από κάτω μπορούμε να κάνουμε μιλαράκια, βέβαια εξαρτάται και σε τι ηλικία απευθυνόμαστε. Μιλαράκια έτσι να φαίνεται σαν ένα μαξάκι ή κάτι τέτοιο, όπως φαίνεται εδώ. Οπότε μπορούμε λίγο να παίξουμε τη διατροφή, γι' αυτό είπα λίγο με τα χρώματα. Οπότε μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε αυτό υπέρ και να παίξουμε λίγο παραπάνω. Με ξαναρωτάτε για τη Herbalife, βλέπω, για χάσιμο βάρους αλλά και καλύτερη διατροφή. Ρωτάω αν είναι καλά τα προϊόντα της Herbalife. Αυτό θα πρέπει να το δείτε κι εσείς. Εγώ δεν μπορώ να σας απαντήσω αν αυτό είναι. Δεν είναι συμπλήρωμα διατροφής από όσο ξέρω. Δηλαδή το Herbalife δεν είναι συμπλήρωμα διατροφής, είναι κάποια σκευάσματα που προτείνει η συγκεκριμένη εταιρεία. Θεωρώ ότι δεν είναι για διατροφή, θεωρώ ότι είναι για κάτι για απώλεια βάρους. Τώρα από εκεί και πέρα μπορείτε να το δείτε κι εσείς με παραπάνω ψάξιμο και να ρωτήσετε και τα συστατικά που έχουν αυτά τα προϊόντα. Θα μπορούσατε να το ρωτήσετε. Σίγουρα ό,τι είναι φυσικό είναι ακόμα καλύτερα. Τα συμπληρώματα διατροφής δεν μπορούμε να τα παίρνουμε μια ζωή, ό,τι συμπλήρωμα και αν είναι αυτό. Εκτός αν τρέχει κάποιος λόγος υγείας που θα πρέπει να το παίρνουμε αυτό. Μακροθρεπτικά συστατικά μάλλον εννοείται. Ναι, σίγουρα μια διατροφή που είναι πλούσια σε φρούτα και λαχανικά ή είναι μια μεσογειακή διατροφή, μια ισορροπημένη διατροφή μπορεί να καλύψει τις ανάγκες του οργανισμού. Σίγουρα τα συμπληρώματα δεν είναι μια μόνιμη λύση. Δεν είναι και κάτι φυσικό. Να πούμε λίγο τώρα για τους χρυσούς κανόνες που πρέπει να ακολουθούμε όσον αφορά τα παιδιά. Καλό θα είναι να υπάρχει μέτρο στις ποσότητες, δηλαδή να μην γεμίζουμε το πιάτο τους και να είναι full γεμάτο και ανεξέλεγκτο. Καλό θα είναι να υπάρχει ποικιλία στα φαγητά, στα φρούτα και στα λαχανικά. Να μην τους πιέζουμε να φάνε όλη την ποσότητα του φαγητού. Θα πρέπει να τρώνε όσοι νιώθω εκείνοι ότι χορταίνουν, χωρίς πίεση. Και η συχνότητα στην κατανάλωση φαγητού και γλυκού θα πρέπει να είναι και αυτή, να υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα και με μέτρο. Και αυτό να μην είναι κάθε μέρα, ας πούμε, γλυκά. Καλό θα είναι να είναι μια φορά την εβδομάδα και να το περιμένει το παιδί. Μια φορά την εβδομάδα. Να βάζουμε όρια. Είναι πάρα πολύ βασικό. Να πούμε λιγάκι ποιοι είναι οι χρυσοί κανόνες διατροφής των παιδιών. Οι γονείς μπορούν να επιλέξουν, έχουν την επιλογή να επιλέξουν και να βάλουν όρια. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι γονείς επιλέγουν το είδος των τροφίμων που θα υπάρχουν στο σπίτι, δηλαδή επιλέγουν το φαγητό που θα φάμε εκείνη την ημέρα στο τραπέζι, τη συχνότητα κατανάλωσης, δηλαδή το πόσο συχνά θα φάμε. 2 φορές την εβδομάδα θα φάμε όσπρια. Το ανακοινώνουμε στα παιδιά, δεν το συζητάμε όποια και αν είναι η αντίδρασή τους. Επίσης, τους ανακοινώνουμε, σήμερα έχουμε κρέας, σήμερα έχουμε ψάρι. Δεν το συζητάμε. Αυτό είναι το μενού της οικογένειας, αυτό το πρόγραμμα ακολουθεί η οικογένεια και είναι αναγκασμένα και τα παιδιά να ακολουθήσουν αυτό το πρόγραμμα. Δεν τους ρωτάμε τι θα φάμε, έχουμε αυτό το φαγητό. Θα πρέπει να κάτσουν στο τραπέζι και να φάμε όλοι μαζί αυτό το φαγητό. Ακόμα και αν φάνε μία πυρουνιά, δεν έχει σημασία. Θα φάνε σαλάτα, θα φάνε ψωμί, ό,τι και αν φάνε. Δεν θα πάθουν κάτι αν μία μέρα δεν φάνε μεσημεριανό φαγητό. Θα φάνε το απόγευμα κάτι πιο ενισχυμένο, ένα γιαούρτι, ένα τόστ, κάτι άλλο και το βράδυ θα ξαναφάνε κρέας ή κάτι άλλο που να τους αρέσει, οπότε δεν θα πεθάνουν από την πείνα. Είναι βασικό αυτό. Το βγάλουμε λίγο από το μυαλό μας. Τώρα, από εκεί και πέρα, τον τρόπο μαγειρέματος τον καθορίζουν οι γονείς, δηλαδή ο τρόπος μαγειρέματος αν θα είναι βραστό, αν θα είναι ψητό, κοκκινιστό, λεμονάτο, καλό θα είναι να αποφεύγουμε το τηγανιτό και να βάζουμε μόνο ελαιόλαδο, το είπαμε και πριν.
Επίσης, οι γονείς καθορίζουν την ώρα του οικογενειακού γεύματος, δηλαδή καθορίζουν τι ώρα θα φάμε. Αν πει το παιδί, εγώ πεινάω στις 2, δεν σημαίνει ότι θα φάμε στις 2. Μπορούν να του πούμε, όταν γυρίσει ο μπαμπάς στις 4, θα φάμε όλοι μαζί. Θα φάμε στις 4 ή να του πούμε, στις 6 ώρα θα φάμε όλοι μαζί, κάνε λίγο υπομονή, θες ένα φρούτο, ένα χυμό. Ανάλογα και πόση ώρα μεσολαβεί μέχρι το μεσημεριανό. Τώρα, από εκεί και πέρα, μπορούμε να δούμε και τι μπορούν να επιλέξουν τα παιδιά. Αν έχουμε ένα μπουφέ ή αν έχουμε, όπως είπαμε, το οικογενειακό τραπέζι και έχουμε και κοτόπουλο και ρύζι και σαλάτα και, δεν ξέρω, μπάμιες και ψωμί και το παιδί θέλει να φάει ρύζι με κοτόπουλο και δεν θέλει μπάμιες, λέω εγώ μια ιδέα, ή έχουμε, ας πούμε, μακαρόνια με κιμά και το παιδί θέλει να φάει σκέτα μακαρόνια ή μακαρόνια με τυρί και δεν θέλει το κιμά, μπορεί να το επιλέξει. Δηλαδή, μπορεί να πει: εγώ θα φάω μακαρόνια με τυρί, δεν θέλω κιμά σήμερα. Αυτό έχει τη δυνατότητα της επιλογής, το τι θα φάει από το τραπέζι. Από εκεί και πέρα, όση ποσότητα για να θέλει να φάει, καλό θα είναι να φάει όσο πιστεύει εκείνος. Να μην τον πιέζουμε, γιατί όταν πιέζουμε τα παιδιά να φάνε παραπάνω, μπορεί να τους προκαλέσουμε αλλίωση του μηχανισμού κορεσμού, δηλαδή να μην καταλαβαίνουν πού χορταίνουν. Μπορεί κάποιες φορές όντως να έχει φάει, μπορεί κάποιες φορές και να μην έχει φάει, απλά να μην του αρέσει το φαγητό. Δεν θα πρέπει να τα πιέζουμε τα παιδιά, θα πρέπει να τα αφήνουμε να τρώνε όσο θέλουν. Δεν θα πάθουν κάτι, θα φάνε στο επόμενο γεύμα ή στο μεθεπόμενο κάτι άλλο. Ποια είναι η τροφή που θα φάνε, δηλαδή μπορούν να επιλέξουν, όπως είπαμε, τι θα φάνε πάνω από το τραπέζι, τι υπάρχει διαθέσιμο. Αν θα φάνε, μπορούν επίσης να το επιλέξουν. Μπορεί να καθίσουν στο τραπέζι και να μην θέλουν να φάνε. Να πει: εγώ δεν πεινάω τώρα, δεν θέλω να φάω. Μη φας. Είναι απλό. Εμείς θα φάμε. Μπορείς να κάτσεις στο τραπέζι να μας κάνεις παρέα, χωρίς να φας. Και να φάει μετά από 1 ώρα, μετά από 2 ώρες, μετά από 3 ώρες. Ειδικά αν έχει προηγηθεί κάποιο γεύμα που ήταν λίγο πιο μεγάλο και κοντά με το μεσημεριανό, μπορεί αυτό να εμφανιστεί έτσι λίγο σαν να μην πεινάει το παιδί όντως και να μην θέλει να φάει. Μπορεί να φάει πιο μετά. Όχι κάθε μέρα αυτό, γιατί είπαμε ότι στην ουσία θέλουμε να τρώμε όλοι μαζί στο ίδιο τραπέζι και να τρώμε το ίδιο φαγητό. Επίσης, το παιδί μπορεί να διαλέξει πόσο θα φάει, να επιλέξει δηλαδή μια μικρότερη ποσότητα από αυτή που του βάζουμε εμείς, είτε γιατί μπορεί να το μετρήσει στο μάτι, είτε του αρέσει αυτή η ποσότητα, και από εκεί και πέρα να φάει όσο νομίζει εκείνος. Επίσης, μπορεί το παιδί να διαλέξει το ρυθμό με τον οποίο θα φάει. Δηλαδή, μπορεί κάποιο παιδί να τρώει γρήγορα, κάποιο παιδί να θέλει να φάει αργά. Ή να τρώει όλη η οικογένεια στη μισή ώρα να έχει φάει και το παιδί να θέλει να φάει 1 ώρα. Καλό θα είναι να περιμένουμε να φάει και το παιδί, να του κάνουμε να παρέσει στο τραπέζι και να φάει όσο αργά θέλει, δεν μας πειράζει αυτό, χωρίς πίεση. Μπορούμε να του αφήσουμε αυτό το περιθώριο. Τώρα από εκεί και πέρα, όταν έτσι μεγαλώνει η ηλικία και πλησιάζουμε στην προεφηβεία, τα πράγματα αλλάζουν. Στην προεφηβεία και στην εφηβεία δεν είναι τόσο εύκολο να βάλουμε έτσι, τους κανόνες αυτούς, αλλάζουν λίγο οι κανόνες, δηλαδή στην ουσία οι γονείς είναι υπεύθυνοι για το τι τρώνε, πότε τρώνε και πού θα φάνε, τα παιδιά όμως είναι υπεύθυνα για το πόσο θα φάνε και αν θα φάνε. Δηλαδή οι γονείς παρέχουν το φαγητό στο παιδί, έχουν ας πούμε μαγειρεμένο φαγητό στο σπίτι έτοιμο, αν θέλει κάποιος να φάει και αν πεινάσει. Τώρα το πότε θα φάει, σίγουρα και οι γονείς μπορούν να το καθορίσουν και να υπάρχει ένας έλεγχος. Σίγουρα όμως στην προεφηβεία και την εφηβεία αυτό είναι λίγο πιο δύσκολο. Πρέπει να υπάρχει μια συνεννόηση, καλή διάθεση. Συνεννόηση, γιατί η εφηβεία και η προεφηβεία είναι έτσι μια περίοδος πιο δύσκολη, πιο αντιδραστική. Οπότε σίγουρα εκεί θέλει λίγο υπομονή, συζήτηση, πολλή συζήτηση και εκεί να καθορίσουμε μια φορά τη βδομάδα γλυκό, μια φορά τη βδομάδα φαγητό απ' έξω, να το συζητήσουμε. Και σίγουρα πάλι εδώ το καλύτερο παράδειγμα το δίνουμε εμείς. Να πω ότι η καλύτερη συζήτηση και η καλύτερη συμβουλή που μπορούμε να δώσουμε στα παιδιά είναι το παράδειγμά μας. Δηλαδή, όταν εμείς κάνουμε σωστή διατροφή, ασκούμαστε, έχουμε ένα πρόγραμμα διατροφής, μια ρουτίνα και επιλέγουμε σωστά τρόφιμα, αυτό θα περάσει και στο παιδί χωρίς να του πούμε κάτι, απλά από το μιμητισμό. Όσο μεγαλώνει η ηλικία, καλό θα είναι να υπάρχει και μια συζήτηση πάνω στη διατροφή και από εκεί και πέρα να μπορέσουμε να του δώσουμε όσο γίνεται πιο γερές βάσεις για την ενήλικη ζωή. Τα παιδιά σίγουρα να παράγουν τα πρότυπα. Τώρα φαίνομαι.
Ωραία. Τα παιδιά σίγουρα να παράγουν τα πρότυπά τους, δηλαδή ό,τι βλέπουν στην παιδική τους ηλικία, τα αναπαράγουν και στην ενήλικη ζωή. Οπότε ό,τι δουν κατά τη διάρκεια της παιδικής και εφηβικής ηλικίας θα το αναπαράξουν θέλοντας και μη, ασυναίσθητα δηλαδή, και στην ενήλικη ζωή. Ακόμα και αν δεν τρώγανε όσπρια και φακές, π.χ. όσπρια ή φακές στην εφηβική τους ηλικία, στην ενήλικη τους ζωή θα το ψάξουν γιατί το έχουν συνηθίσει σαν εικόνα στο μυαλό τους, οπότε θα το αναπαράγουν και εκείνοι είτε στη ζωή τους είτε στην οικογενειακή τους ζωή. Μισό λεπτάκι. Μισό λεπτό. Ωραία. Στείλτε μου λίγο τις ερωτήσεις σας σχετικά με την διατροφή, την παιδική και τη φηβική διατροφή. Στείλτε μου ό,τι απορίες έχετε. Είδα κάποιες ερωτήσεις πριν, περιμένω και άλλες. Να πω λίγο για τη διατροφή που μπορούν να βοηθήσουν οι γονείς, πώς μπορούν να βοηθήσουν οι γονείς. Καλό θα είναι να επιλέγουμε και να προετοιμάζουμε το φαγητό, δηλαδή να βλέπουν τα παιδιά τη διαδικασία της προετοιμασίας του φαγητού. Όπως είπαμε και πριν, αν μπορούν να μας βοηθάνε και στην προετοιμασία του φαγητού, να τα ενθαρρύνουμε να μας βοηθάνε, να τα ενθαρρύνουμε να μπουν στην κουζίνα και να ασχοληθούν με το φαγητό. Όσο πιο πολύ βλέπουν και ασχολούνται με τη σαλάτα, με τα φρούτα, με την κουζίνα και το φαγητό, σίγουρα πιο εύκολα θα μπορέσουν να φάνε ένα φαγητό. Δηλαδή, αν κάποιος βλέπει πολύ συχνά την μπανάνα, το μήλο, το αχλάδι, το μανταρίνι, πιο εύκολα θα μπορέσει να το καταναλώσει. Ή αν κόβει μια σαλάτα, μπορεί πιο εύκολα να τη φάει. Σίγουρα μπορούμε να παρέχουμε τακτικά γεύματα και σνακ στο παιδί, ειδικά αν είναι σε μικρή ηλικία θα πρέπει να το παρέχουμε εμείς, να το θυμίζουμε και μόνοι μας, δηλαδή να του λέμε θέλεις ένα σνακ, θέλεις να φας, έχει περάσει αρκετή ώρα να σου φτιάξω κάτι να φας, ή έχουμε τυρόπιτα, θέλεις να φας. Καλό θα είναι να το υπενθυμίζουμε του παιδιού και αυτό. Δημιουργούμε ευχάριστες στιγμές κατά τα γεύματα και τα σνακ. Κατά τη διάρκεια του γεύματος, καλό θα είναι να έχουμε ένα ευχάριστο περιβάλλον, να υπάρχει μια ευχάριστη συζήτηση και να μπορούμε έτσι να το διατηρούμε αυτό στα περισσότερα γεύματα για να είναι μια ευχάριστη ανάμεση στο παιδί και να θέλει να κάτσει στο τραπέζι να φάει. Να λέμε τα νέα της ημέρας, να λέμε κάτι ευχάριστο, να γελάμε, να μην υπάρχουν τσακωμοί και εντάσεις. Το ίδιο μπορούμε να το κάνουμε και με το σνακ, δηλαδή να υπάρχει μια συζήτηση. Έχουμε κάποια ερώτηση. Καλύτερη γυμναστική για μυϊκή μάζα. Έχουμε μια ερώτηση. Δεν είμαι γυμναστής για να μπορέσω να σας απαντήσω σε αυτή την ερώτηση. Αυτό θα μπορούσατε να το ρωτήσετε καλύτερα σε έναν γυμναστή. Σίγουρα όμως για αύξηση της μυϊκής μάζας, καλό θα είναι να ακολουθήσετε μια μορφή άσκησης που να έχει αύξηση της μυϊκής μάζας, όπως είναι πολλά βάρη, αλλά αυτό θα πρέπει να το κάνετε μαζί με κάποιο γυμναστή για να γίνει με σωστό τρόπο και να μην υπάρχει κάποιος τραυματισμός, ή να κάνετε κάποιο άθλημα το οποίο να έχει μεγάλη ένταση ή για μέτριο χρονικό διάστημα ή για μεγάλο χρονικό διάστημα για να υπάρχει και αύξηση της μυϊκής μάζας. Επίσης, να πω τώρα τι άλλο μπορούν να κάνουν οι γονείς. Μπορούν να προετοιμάσουν έτσι μαζί με τα παιδιά τους που είπαμε πριν το γεύμα, βήμα-βήμα, να μπουν στην κουζίνα και να τα βοηθήσουν ή να τα έχουν σαν βοηθούς, οπότε να το προετοιμάζουν λίγο μαζί. Μπορούμε να βοηθήσουμε στο να δώσουμε επαφή στα παιδιά, να έχουν επαφή με όλα τα γεύματα, με όλα τα τρόφιμα, για να μπορούν πιο εύκολα να έχουν έτσι κάποια έκθεση σε όλα τα γεύματα, σε όλα τα τρόφιμα, ώστε να διαλέξουν και εκείνα πιο εύκολα τι τους αρέσει. Να μην αφήνετε τα παιδιά να έχουν φαγητό ή ποτά, φαγητό ή νερό ήθελα να πω, αυτό εννοούσα ποτά, μεταξύ των γευμάτων είναι το σνακ, γιατί αυτό μπορεί να τους δημιουργήσει πολύ μεγάλο φούσκωμα και να μην πεινάνε στο επόμενο γεύμα. Άρα δεν αφήνουμε τα παιδιά να έχουν μαζί τους φαγητό ή κάποιο νερό ή ρόφημα ή χυμό ανάμεσα στα γεύματα, ειδικά αν είναι πολύ κοντά στο κύριος γεύμα, στο μεσημεριανό ή στο βραδινό δηλαδή, γιατί μπορεί να τους κόψει την όρεξη. Και καλό θα είναι τα παιδιά μεγαλώνοντας να έχουν μια σωστή εικόνα σώματος, δηλαδή να μην τους κάνουμε σχόλια συνέχεια για το σώμα τους, επικριτικά, θα πρέπει να μάθουν να αγαπάνε το σώμα τους, να μην σχολιάζουμε την ποσότητα που έχουν φάει, να μην σχολιάζουμε τη δομή του σώματος τους ή το σχήμα. Επίσης θα πρέπει αυτό να υπάρχει γενικότερα μέσα στην οικογένεια, να μην σχολιάζουν και τα άτομα και τα μέλη της οικογένειας το σώμα του ενός ή του άλλου, για να μάθει το παιδί να το αγαπάει και να το φροντίζει το σώμα του. Επίσης θα πρέπει να προσέχουμε
τις λέξεις που χρησιμοποιούμε για το σώμα μας, ακόμα και εμείς οι ίδιοι, μπροστά στα παιδιά. Να μην δεχόμαστε σχόλια για το σώμα μας από άλλους. Δεν επιτρέπεται αυτό, να μας κάνουν οι άλλοι σχόλια για το σώμα μας, είτε θετικά είτε αρνητικά. Επίσης θα πρέπει να τους δώσουμε την εντύπωση ότι, να τους δώσουμε στην ουσία τα εφόδια να καταλάβουν ότι το σώμα μας είναι διαφορετικό. Κάθε σώμα είναι διαφορετικό και αποδεχόμαστε τη διαφορετικότητα που έχει το κάθε σώμα. Δεν θα πρέπει να κρίνουμε γιατί το ένα σώμα είναι έτσι και το άλλο είναι έτσι, ούτε όλα τα σώματα πρέπει να έχουν ακριβώς την ίδια δομή ή να είναι ακριβώς με ένα συγκεκριμένο στυλ όλα τα σώματα. Αυτό δεν θα πρέπει σε καμία περίπτωση να το έχουν στο μυαλό τους. Ειδικά στην εφηβεία που είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα, που υπάρχουν δηλαδή κάποια πρότυπα συγκεκριμένα που μπορεί κάποιο παιδί να ακολουθεί. Καλό θα είναι να υπάρχει πάντα συζήτηση για να είμαστε κοντά στα παιδιά και να τα συζητάμε όλα αυτά. Να παρακολουθούμε αν υπάρχει κάποια αλλαγή στις διατροφικές τους συνήθειες. Συνήθως υπάρχει μια μεταβολή στην παιδική και στην εφηβική ηλικία, έτσι μια αλλαγή της διατροφής, κολλάνε με κάποια φαγητά, με κάποια τρόφιμα. Υπάρχει έτσι εκεί μια μικρή αλλαγή, αλλά καλό θα είναι να προσέχουμε να υπάρχει και η αντίστοιχη εξισορρόπηση των θερμίδων μέσα στην ημέρα, δηλαδή να τρώνε όντως αρκετές θερμίδες μέσα στην ημέρα, χωρίς να έχουμε έτσι κάποια υποθρεψία, ειδικά σε αυτές τις περιόδους που είναι ανάπτυξη, γιατί αλλιώς θα μειωθεί και η ανάπτυξή τους. Είναι πολύ βασικό να παρακολουθούμε την ανάπτυξή τους. Αν τα παιδιά έχουν έτσι παραπάνω... Έχουμε μια ερώτηση. Πόσο νερό πρέπει να πίνουν τα παιδιά? Τα παιδιά καλό θα είναι να τους δίνουμε νερό, δηλαδή ακόμα και όταν διψάνε καλό θα είναι να πίνουν, γιατί πίνουν ειδικά σε... Δεν ξέρω σε ποια ηλικία αναφέρεστε. Ευχαριστούμε για την ερώτηση, Μάντι. Εξαρτάται σε ποια ηλικία αναφέρεστε. Σίγουρα τα παιδιά πρέπει να πίνουν νερό. Στις μικρές ηλικίες, επειδή πίνουν ακόμα γάλα, μπορεί το νερό να μην είναι πάρα πολύ. Δηλαδή, μπορεί να είναι γύρω στο 1 λίτρο. Εξαρτάται αν είναι και χειμώνας ή καλοκαίρι. Αλλά σίγουρα πρέπει να πίνουν νερό. Δηλαδή, γύρω στο 1 λίτρο είναι σε πολύ μικρή ηλικία, επειδή πίνουν και αρκετό γάλα. Και μετά σίγουρα μπορούν, όσο ανεβαίνουν μετά από 2-3 ετών, να αυξήσουμε και εκεί παραπάνω το νερό. Εξαρτάται αν πίνουν και πολλούς χυμούς. Εξαρτάται δηλαδή λίγο και πώς είναι η διατροφή τους. Σίγουρα όμως πρέπει να τους το θυμίσουμε, γιατί τα παιδιά συνήθως το ξεχνάνε, παίζουν, θέλουν έτσι λίγο μια υπενθύμηση. Να πούμε λίγο ότι τα παιδιά που είναι παχύσαρκα στην παιδική και στην εφηβική ηλικία, ειδικά για την παιδική ηλικία που είναι σε πολύ μεγάλη έξαρση παιδική παχυσαρκία, αυτό που προτείνουμε είναι να αυξήσουμε την άσκηση, δηλαδή να μην μειώσουμε την ποσότητα του φαγητού, να βελτιώσουμε την ποιότητα του φαγητού και να υπάρχει μια ισορροπημένη διατροφή για το παιδί, μια μεσογειακή διατροφή που να καλύπτει όλες του τις ανάγκες, αλλά παράλληλα να αυξήσουμε την άσκηση για να μπορέσουμε να δούμε απώλεια λίπους και μείωση του βάρους. Επίσης, ένας άλλος στόχος που μπορούμε να βάλουμε είναι να μείνει σταθερό το βάρος, ούτως ώστε ενώ αναπτύσσεται το παιδί, να μπορέσουμε να δούμε μείωση του βάρους εφόσον τα ψηλώνει και να έχει μια καλύτερη θέση στην καμπύλη ανάπτυξης, οπότε στην ουσία το βάρος του να είναι φυσιολογικό με βάση το ύψος του. Καλό θα είναι λοιπόν να μην χάνουν απότομα βάρος ή να χάνουν σταδιακά αυξάνοντας την άσκηση ή να παραμένουν σταθερά στο βάρος τα παιδιά, ούτως ώστε με την ανάπτυξη να δούμε μια διαφορά στο βάρος τους σε σχέση με το ύψος τους. Δηλαδή στην καμπύλη να φαίνεται ότι είναι μικρότερη, να είναι φυσιολογικό το βάρος σε σχέση με το ύψος του, άρα στην καμπύλη θα έχουμε μια καλύτερη θέση. Στην καμπύλη ανάπτυξη. Για τα παιδιά μιλάμε για καμπύλη ανάπτυξης, ενώ στους μεγάλους μιλάμε για δείκτη μάζα σώματος και ποσοστό λίπους. Να πούμε λίγο και ότι τα παιδιά είναι μια δύσκολη ηλικιακή ομάδα. Θα πρέπει να τρώνε όσο χρειάζονται να τρώνε, δηλαδή θα πρέπει να τους πιέζουμε, να μάθουν να τρώνε το φαγητό που τρώνε και οι γονείς τους. Δεν χρειάζονται άλλο φαγητό τα παιδιά, άλλο φαγητό οι γονείς. Επίσης θα αναπτυχθούν ούτως ή άλλως, δηλαδή ακόμα και αν δεν φάνε όλο το φαγητό θα υπάρξει ανάπτυξη, αν δεν φάνε ένα μεσημεριανό που είναι μπάμιες ή φακές, θα υπάρξει ανάπτυξη, δεν χάθηκε ο κόσμος αν δεν φάνε ένα μεσημεριανό και θα πρέπει να μάθουν να συμπεριφέρονται καλά στο τραπέζι, να ξέρουν ότι στο τραπέζι τρώμε όλοι μαζί, καθόμαστε όλοι μαζί σε ένα ευχάριστο περιβάλλον. Ό,τι συνήθειες μάθουν τα παιδιά σε αυτή την ηλικία, στην παιδική και στην εφηβική ηλικία, θα τις υιοθετήσουν για μια ζωή και αυτές θα αναπαράγουν και στην ενήλικη ζωή τους. Οπότε είναι πολύ βασικό να τους δίνουμε τα σωστά πρότυπα, να τους δίνουμε σωστές συμβουλές για να μπορέσουν να τα ακολουθήσουν και στη μετέπειτα ζωή τους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τα Zacred Sports
Σίγουρα η άσκηση είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Να πω ότι τα παιδιά θα πρέπει να αθλούνται, να υπάρχει κίνηση κάθε μέρα και άθληση 3 με 4 φορές την εβδομάδα. Σίγουρα και το Σαββατοκύριακο καλό θα είναι να κάνουν κάποιο περίπατο με τους γονείς τους, με ποδήλατο, με περπάτημα, με ό,τι είναι πιο εύκολο. Μπορείτε να βρείτε πολλά είδη άθλησης και ένδυσης αλλά και παπούτσια στο zacred.gr. Υπάρχει πολύ μεγάλη ποικιλία, να βρείτε ό,τι στυλ ρούχων σας αρέσει και σας ταιριάζει. Μπορείτε να μπείτε στο zacred.gr. Θέλω να ευχαριστήσω τα Zacred Sports που μου δίνει αυτή την ευκαιρία να μιλάμε μαζί σας και να λύνουμε τις απορίες σας. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ για τη συμμετοχή και τις ερωτήσεις σας. Τα λέμε σε ένα επόμενο live. Καλή συνέχεια σε όλους.